Για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε τις δυνατότητες που έχουν τα Google έγγραφα, χρειαζόμαστε ένα λογαριασμό Google, Gmail δηλαδή. Ερχόμαστε στην αρχική σελίδα Google, είσοδος, δημιουργία λογαριασμού. Το όνομά μας και τα στοιχεία μας. Δημιουργούμε κωδικό πρόσβασης. Δίνουμε τα γενέθλιά μας, χωρίς να είναι υποχρεωτικό να είναι πραγματικές ημερομηνίες και όλα αυτά που δίνουμε. Ένα εικονικό τηλέφωνο ή και το πραγματικό μας αν επιθυμούμε. Ένα mail που μπορεί να είναι το πραγματικό μας ή κάποιο εικονικό mail. Αν δώσουμε ένα πραγματικό mail σε κάθε περίπτωση που γίνεται προσπάθεια παραβίασης του Gmail, μας έρχεται ενημερωτικό μήνυμα. Επιλέγουμε ότι... πληκτρολογούμε το κείμενο για να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ρομπότ. Και πάμε στο επόμενο βήμα. Μελετάμε τους όρους. Όταν φτάσουμε στο τέλος, επιτρέπεται να πατήσουμε το συμφωνώ και έχουμε πια ένα καινούριο λογαριασμό email και μπορούμε να κάνουμε χρήση όλης της πλατφόρμας Google. Έρχομαι στο Gmail. Βλέπω τα αρχικά μου μηνύματα και είμαι έτοιμος να χρησιμοποιήσω όλη την γκάμα των εφαρμογών της Google.